Τα συνεργεία δουλεύουν πυρετωδώς στο ξενοδοχείο Μακεδονία Παλάς της Θεσσαλονίκης, προκειμένου να ολοκληρωθούν όσο το δυνατόν ταχύτερα οι εκτεταμένες εργασίες ανακαίνησης που ξεκίνησαν και θα συνεχιστούν έως τον Απρίλιο. Εργασίες εκτελούνται σε όλους τους χώρους του ξενοδοχείου, εσωτερικούς και εξωτερικούς. Για τον λόγο αυτό, το ξενοδοχείο θα παραμείνει κλειστό. Η ομιλία του Κωνσταντίνου Καραμανλή το 1974 από τον μπαλκόνι του 4ου ορόφου έχει μείνει στην ιστορία. Ενώ εξίσου ιστορική ήταν και η ομιλία του Ανδρέα Παπανδρέου το 1985, επίσης από μπαλκόνι του ξενοδοχείου. Πρώτη φάση διήρκησε από τον Μάρτιο μάλλον μέχρι τον Ιούνιο του 2016, όπου έγιναν ένας όροφος, ανακαινίστηκε. Στη συνέχεια Ιούλιο-Αύγουστο μέχρι αρχές Σεπτεμβρίου ανακαινήσαμε άλλους 2 ορόφους. Και σε αυτή τη φάση το ξενοδοχείο πλέον από τις 3 Ιανουαρίου έχει κλείσει εντελώς και ανακαινίζονται οι υπόλοιποι όροφοι, όπως και όλοι οι κοινόχρηστοι χώροι. Γίνονται όλες οι εργασίες, ανακαινίζονται τα πάντα, αλλάζει χωροθετικά το ξενοδοχείο, πλέον διαχωρίζεται το business κομμάτι από το leisure. Το ξενοδοχείο είναι εμβληματικό, όπως είπατε, δεν είναι διατηρηταίο, αλλά έχει την ιδιότητα του διατηρηταίου σε όλων τις καρδιές στη Θεσσαλονίκη. Συνεπώς, σεβόμενοι όλο αυτό που είχε γίνει τότε, το αρχιτεκτονικό κομμάτι, το διατηρούμε όσο μπορούμε. Δηλαδή, διατηρούμε τα υλικά, βάζουμε αντίστοιχα δηλαδή. Οι όψεις επίσης ανακαινίζονται πλήρως, αλλά δεν αλλάζει η εικόνα του. Και από εκεί και πέρα εσωτερικά αλλάζει εκ βάθρων. Η ιστορία του Μακεδονία Παλάς ξεκίνησε από το 1962, όταν παραχωρήθηκε το οικόπεδο των 14.500 τετραγωνικών μέτρων στο ΤΑΠΟΤΕ. Τα εγγένεια έγιναν το 1972 και ήταν το πρώτο ξενοδοχείο πολυτελείας της Θεσσαλονίκης. Είναι 10όροφο, περιλαμβάνει 283 δωμάτια και σουίτες, εστιατόρια, πισίνες και πλήρεις υποδομές 5άστερου ξενοδοχείου. Το Μακεδονία Παλάς χθες έκλεισε και επίσημα τις πόρτες του, γιατί μπήκαμε στη δεύτερη και τελική φάση της ανακαίνησης. Το έργο αναμένεται να ξεπεράσει τα 12,4 εκατομμύρια ευρώ και αυτό το καθιστά ένα από τα μεγαλύτερα έργα ανακαίνησης ξενοδοχείου στη Βόρεια Ελλάδα. Το σύνολο του εξοπλισμού των δωματίων θα προσφερθεί μέσω του προγράμματος κοινωνικής προσφοράς Reuse σε οργανισμούς, φιλανθρωπικά ιδρύματα και φορείς της Θεσσαλονίκης. Το Μακεδονία Παλάς, σαν κοινωνικά υπεύθυνη επιχείρηση, αποφάσισε να δωρήσει όλο τον εξοπλισμό των δωματίων και κάποιο εξοπλισμό από τους κοινόχρηστους χώρους ως δράση εταιρικής κοινωνικής ευθύνης σε 17 φορείς, οργανισμούς και ιδρύματα της πόλης και της ευρύτερης κεντρικής Μακεδονίας. Το Μακεδονία Παλάς, λόγω της προνομιακής θέσης του στην παραλία της Θεσσαλονίκης, αλλά και λόγω της έγκλης του, αποτελούσε μόνιμη επιλογή των Ελλήνων πρωθυπουργών, αρχηγών κρατών, αλλά και επωνύμων από όλο τον κόσμο.